Ευχαριστούμε μάγια σαράουτρο. Ναι ρε, τρώγεται. Πώς θέλει το τηλεοκάριο να φανάκος. Το έχει φάει το... Θα έπρεπε να τρέμει. Σου είσαι εσύ. Μαλακά μέσα από τα τέτοια βαράς. Απόρτ με κλιπ. Όσο με ξέρω ότι είμαι ο καλύτερος και μαζί με τον κόλλο μου φυλάω κι άλλους 10. Δεν κάνουμε προπονήσει τώρα, παπλα πατάμε τα γαμάμε, τα κάνω πουτάνα, το κάνουμε τέντα. Δεν έχω κόλλημα με προβληματικούς, απλά ζηλεύουνε που τα γαμάω σερί γιατί έχω ρέντα. Ό,τι και να γράψεις δεν περνάει με εμάς. Έχω το μαχαίρι και σε κάνω κέντα. Δεν το έχει μάγκα με τη μουσική, δυσκολεύεται σαν να ήταν πυρηνική φυσική. Όλοι λένε μαλακίες, μα δεν είναι πιστική. Κι εγώ σηκώνω τα σαν να κάνω γυμναστική. Δεν κολλάνε με τη φάση, αυτή είναι περαστική. Αυτή τη φορά την κλειτώνης ήταν χαριστική. Την επόμενη φορά θα σε πάρουμε απαγωγή. Όλοι με μπαλακλάβες, μα δεν τους βλέπουν και δεν τους ξέρουν στη γειτονιά. Θέλανε μπιφ περαστικά, ασθενοφόρα μπατσικά. Κόλπα από τα ανατολικά. Φέρε μου τάκου 2 κιλά. Λούσα με λύσια 2 λεπτά. Γιατί πεινάει η γειτονιά. Η ομάδα πετάει, ναι FLM δεν ακούμε καμία πουτάνα. Η ομάδα σου φέτος γαμιέται στις πίπες, τη βλέπουμε σαν πληρωμένη πουτών. Σπάω τον μπέκο πριν από το μίσο. Σπάω τον μπέκο πριν αυτοκτονήσω. Σπάσε βλάκα φέρ τα φράγκα, δεν το έχω σε τίποτα να σου γαμίσω. Είναι εξαρές, χάω με τον κούζα, θέλουμε τα O's, θέλουμε τα checks. Θέλω sold out shows, κάμε για πάρτους, άλλη ομάδα fresh. Το πατάμε σε drill, μα το κάνω σαν τραπ, εγώ κάνω δουλειές. Ποιος γαμάει το rap, το κάνω για τα φράγκα, στο κάνεις μουσιές. Θέλω απ' την Κηφισιάς και στη Μαραθώνος έχει μπλόκο. Στο αμάξι αναμένει μπαφή, κάσω σε το δω στο πάλι φόκο. Σίγουρα με νοιάζουνε τα φράγκα, όμως δεν τους έχω βάλει τόκο. Όταν μπαίνουμε στο bus με Χριστό, όλοι οι άλλοι τότε κάτε μόκο. Πέντε τσιγάρα γυρνάνε ξανά στο σαλόνι μου και ένα άσπρο μαύρο πιάτο. Όλοι σακούλες στις κάλτσες τους άλμπος και γκρέκος φορτοκάμε ζώρα και ράπο. Άμα μας πιάνεις στο στόμα σου πλήτω καλά, γιατί θα στο δώσουμε πίπα. Είμαι αφιερώστομος και εγωιστής και θα τους γαμίσω τις μάνες στα σπίτια. Βλάκες, γιατί μου πρίζετε πάλι τα αρχίδια. Ράπες, γιατί να πάρετε όλοι τα ίδια. Κάρτες, σπάνε χημίες σε βρώμικα σπίτια. Όλη η πόλη γεμάτη ποντίκια, κόκο και σκύτωνα στη σκουπίδια. Βγάζουμε φράγκα, βάζω καριόλες στην πούτσα μου πάνω. Αν τα φράγκα φέρνουν ευτυχία, πως ακόμα χρήματα να κάνω. Με γουστάρει η αστυνομία, γι' αυτό ψάχνουνε να δουν τι κάνω. Μες στο σπίτι με τόση χημεία, τα έχω χάσει δεν ξέρω τι κάνω. Είναι εξαρές, χάω με τον κούζα, θέλουμε τα O's, θέλουμε τα checks. Θέλω sold out shows, κάμε για πάρτους, άλλη ομάδα fresh. Το πατάμε σε drill, μα το κάνω σαν τραπ, εγώ κάνω δουλειές.